Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το party μας. Θα διασκεδάσουμε, αλλά ναι. Έκανα invite όλους τους φίλους μου. Δεν ξέρω αν θα βγουν τώρα. Ναι, τέλος πάντων. Έλα τους fans μου, ναι. Παιδιά, έρχεται η φαν μου, αυτή είναι η φαν μου, όπως βλέπετε, που με έκανε family. Εδώ είναι η φαν μου, γεια σου! Γεια σου φαν! Sorry, δεν έχω chat, παιδιά. Και ναι, παιδιά, δεν έχω chat. Γεια σου φαν! Sorry άμα έχω φασάρι, άμα ακούγεται. Και ναι, είναι οι γονείς μου. Και ναι. Γεια σου! Ναι, παιδιά. Sorry για αυτό που ακούστηκε. Και ναι. Παιδιά, sorry άμα ακούγεται κάτι. Και sorry guys, χίλια sorry. Χίλια συγγνώμη. Και ναι. Κλείσε την πόρτα. Κλείσε από την πόρτα. Sorry παιδιά για το sorry εγώ. Απέξα, ναι. Θα σας πω ότι είναι σε βίντεο της φαν μου. Ναι, η φαν μου. Παιδιά, ελάτε κάποιοι άλλοι. Sorry για που του άργησα. Και ναι. Σας πω, είσαι σε βίντεο. Ναι, παιδιά. Ναι. Αυτό το update το μισό, γιατί πρέπει να περιμένει 15 δευτερόλεπτα. Και ναι. Κλείσε την πόρτα. Sorry, παιδιά. Ναι, είσαι βίντεο. Περιμένουμε να με απαντήσει. Ναι, παιδιά, sorry για αυτό το κλάμα. Ναι, πάρτε με τα μπαλισσάκια. Και ναι, αυτή είναι, γεια σου. Ναι, παιδιά, πρέπει να περιμένουμε και άλλους fans. Sorry με αυτό το βίντεο θα βγει βαρετό. Και ναι.
Ναι, έτσι κι άλλως δεν θα βάλω. Πότε θα ανεβάσει το βίντεο? Σήμερα θα της πω. Σήμερα και ναι. Δεν θα βάλω τόνο σε παιδί μου, γιατί θα βγει κεφαλαία. Ναι, βγήκε κεφαλαία. Α, ναι, δεν βγήκε κεφαλαία. Πώς και έτσι? Ρε μα. Ναι, πρέπει να πάμε μέσα να στολίσουμε. Έλα. Πάμε μέσα. Μου θυμίζεις πως λένε το κανάλι σου? Okay. Παιδιά, λέγεται Μπρουκεβέτ. Όχι, Μελισσάκι Μπρουκεβέτ. Ναι, παιδιά. Μελισσάκι Μπρουκεβέτ. Ναι, παιδιά. Ναι, παιδιά, sorry για τον ήχο, ρε παιδιά. Έχω πολύ φασαρία. Ναι, παιδιά, συγγνώμη που άρχισα. Χίλια συγγνώμη, παιδιά. Γιατί ήμουνα δουλειά. Βασικά βοήθηκα τον παππού μου γιατί... Όχι, βοήθηκα τους γονείς μου σε μια δουλειά που είχαν, την οικογένειά μου δηλαδή. Και ναι, παιδιά, sorry, χίλια συγγνώμη που έγινε να κάνουμε 7 και 40 νομίζω. Και ναι, παιδιά, χίλια συγγνώμη. Παιδιά, χίλια συγγνώμη. Hello. Μόνο ένα άτομο, ρε φίλε, δεν έρχονται κι άλλοι. Παιδιά, sorry, σας το λέω ότι άργησα. Τους έκανα όλους invite και δεν πήγε ούτε ένας. Ούτε ένας. Και ναι, τους έκανα όλους. Νομίζω ότι είχα πάνω από 10 fans που με είπαν να τους κάνω follow. Και ναι, παιδιά, ναι, και δεν, παιδιά, γιατί δεν μπαίνετε? Ποιος το βάλε αυτό εδώ? Anyways, sorry, παιδιά, δεν έχω καλό ίντερνετ. Χίλια συγγνώμη. Πόσο έχω βάλει? Άντε, ρε μου. Εδώ, οκ. Χορεύει. Χορέψκιο μου είναι έτσι. Ναι, δεν έχει μουσική, παιδιά. Δεν το έχω πληρώσει με ρο... κι άλλη, μπήκε φαν. Ποια είναι αυτή? Παιδιά, πάει, ποια είναι αυτή? Εσύ?
Αλλά παιδιά δεν μπήκε κανένας ρε μπρο. Αυτή ποια είναι? Ποια είσαι? Ναι παιδιά, είναι πολύ ωραία εδώ. Και είναι, ρε μαλάκα. Sorry παιδιά. Αυτός γιατί είναι εδώ τώρα? Ρε, δεν μπορώ. Φύγε. Ναι. Ρε, πω ρε, θα την κάνω μπάνα με είναι και αυτή. Sorry φα, χίλια συγγνώμη. Αλλά παιδιά δεν γίνεται να είναι με ένα άτομο πάρτι. Και αυτή η άκυρη που θα την κάνω τώρα μπαν. Παιδιά δεν έχω καλό ίντερνετ ρε μπρο. Δεν έχω καλό ίντερνετ. Ναι παιδιά, δεν έρχεται κανένας. Τι γίνεται αυτό με δύο άτομα, εγώ και αυτή εδώ, η φαν μου. Και ναι παιδιά, σε λίγο νομίζω ότι θα κλείσω γιατί δεν έχουν μπει πολλούς φανς. Έχει μπει μόνο μία. Και ναι παιδιά, αυτή είναι, αυτή η φαν. Όχι ρε παιδιά, όχι ρε παιδιά. Τώρα μπορώ να κλείσω γιατί ήταν η κατάλληλη στιγμή. Γιατί δεν έρχονται κανένας ρε μπρο. Κανένας δεν έρχονται. Συγγνώμη παιδιά για αυτό που έγινε. Ναι. Ελπίζω να διασκεδάσατε, να σας άρεσε το βίντεο και να... Γεια σας μελισσάκια μου. Γεια.